Καλά, παιδιά. Part 2. Εντάξει, παιδιά, πάμε. Ωραία. Παιδιά, άμα δεν δείτε, part 2 είναι ότι. Τι πάμε. Παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα μπούμε σε ένα παρατημένο. Παιδιά, σήμερα είναι part 2 που χτυπάμε κουδούνια. Καλά, ας ξεκινήσουμε. Το part 1 είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ούτε καν ξέρω που είμαι τώρα. Α, τώρα ξέρω. Πάστα λαβίστα. Παιδιά, πήγαινε στο Πάστα Λαβίστα, είναι πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, πάμε να μπούμε. Γιατί, Μην ακούσετε, παιδιά. Καλό. Αλλά μην φοβάσαι. Ξέρω, έχω μπει με τον σπίτι. Παιδιά, Πήγαμε πριν με τον Σπύρο. εγώ παραλίγο να σπάσω το χέρι μου, έτρεχα εγώ. Άναψε φακό. Ξέρω, θα χτυπήσουμε κουδούνια σε λίγο. Πάμε. Ήμασταν πριν με τον Σπύρο, τον Ιαγή και τον Σπύρι κάτω, παιδιά. Για όσους δεν το ξέρετε. Μας βρουν. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Να είναι το στρατό μας εδώ. Ναι, το στρατό παιδό μου. Πρόσεχε μην πέσεις. Δεν πες. Ναι, καλά, εσύ σκατζάνεσαι στο πρώτο λεπτό. Παιδιά, θα πέσετε. Θα σου πέσει το κινητό κάτω. Άμα πέσει θα πηδάξω κάτω. Παιδιά, δείτε λίγο πιο πολύ σαν τις φάνη στη ζωή μου, δεν έχω ξαναδεί. Δείτε, παιδιά. Το πειράζει. Παιδιά. Παιδιά, τα άκουσατε. Πάμε ήταν από πάνω. Πάμε ήταν από... Παιδιά, πάω να δω τι είναι. Αντρέα, έλα μαζί μου. Περίμενε εδώ. Περιμένω. Παιδιά. Γεια αστέρια. Αστέρια. Να το κάνεις στο ζωή. Καλά, παιδιά, θα δούμε λίγο το ξενοδοχείο εδώ. Παιδιά, κοίτα λίγο εδώ. Λίγο τα παιδιά. Παιδιά, κάνετε ένα like και subscribe γιατί είμαι μικρό content creator. Και μόλις τώρα ξεκίνησα και μόνο 5 subscriber έχω. Κάνετε like και subscribe και comment, σε παρακαλώ. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό ρε. Να φτάσει ο Αστέριος με το ζωή του. Όχι, αυτό το μήνα θα βγουν, Καλά παιδιά. Όπως είπα. Παιδιά, δεν ξέρω αν το είχατε δει, είχε μια σκάλα εκεί πάνω. Από εκεί ακούστηκε. Όντως τώρα, όντως. Από εκεί στον όρφο. Ρε, παιδιά, ούτε με το ζωή μου πάω εκεί πάνω. Παιδιά, λίγο εγώ στέρισα που ανέβηκα στη σκάλα για να δω τι είδα. Αλλά φοβόμουν να σκαρφαλώσω με πίσω κάτω. Και παιδιά,
Σε παρακαλώ κάνετε like και subscribe γιατί μόλις τώρα ξεκίνησα, το λέω ξανά και δεν έχουμε πολλοί views και subscribers. Καλά, σε παρακαλώ παιδιά, μα τώρα θα πάμε να χτυπήσουμε άλλο. Στέρι, πάμε να χτυπήσουμε άλλο. Μα παιδιά, ήταν πάρα πολύ τρομακτικό. Εμείς πήγαμε μέσα και μετά, ξέρεις τι ακούσαμε. Τι λέω τώρα, ξέρεις τι... Παιδιά, πήγα εγώ πάνω, σκαρβάλωσα τις 3 σκάλες στον 3ο όροφο. Μετά υπάρχει μια σκάλα για να πας στον 4ο όροφο. Basement είναι. Και μετά ανέβηκα στη σκάλα πάνω και πήγα λίγο πάνω, είδα τον όροφο και δεν πήγα άλλο επειδή κουνήθηκε η σκάλα και τρόμαξα. Πέσω κάτω. Παιδιά, ήταν πάρα πολύ τρομακτικό γιατί ακούσαμε ένα boom από πάνω που έκανε από εδώ. Περίμενε. Καλά παιδιά τώρα. Περίμενε. Έλα μαζί μου. Μπορείς να πάρεις το κάμερα. Έλα και εσύ. Δεν θα πάρω την κάμερα με τη σωσή. Αυτός πάντα τελευταίος. Παιδιά, σκεφτόμαι να πάω στο ανσάνσερ. Αντρέα, να πάω στο ανσάνσερ και να πάω πάνω. Να ανεβώ στο ανσάνσερ και να πάω πάνω. Εντάξει, σταμάτα. Ρε. Γιατί δεν μπήκα πάνω, να δείτε τι έγινε. Ρε, για σκάλα. Πω. Παραδείγμα πες είσαι σκαλιά. Ρε. Μην ακούσετε, παιδιά. Τι λες, δεν θα πάω της όλας βίρουση. Μαλάκα, αυτό πάτησα. Ρε, Δεν το πάτησα αυτό. δεν το πάτησες. Όχι, γιατί καν δεν έγραφε τίποτα. Δεν το πάτησες. Στα αλήθεια τώρα. Το πάτησες ή δεν το πάτησες. Χαρά. Ρε, στα αλήθεια τώρα. Το πάτησες ή δεν το πάτησες. Το πάτησα. Ρε μαλακία. Μαμά. Καλά. Λοιπόν, παιδιά, για το boom που ακούστηκε, τι μπορεί να είναι, για πείτε μου. Παιδιά, όταν πήγα πάνω, δεν άκουσα τίποτα. Πείτε μου, τι μπορεί να είναι. Παιδιά, πείτε μου, σας παρακαλώ, γράψτε στα σχόλια, τι μπορεί να ήταν. Πού άφησε το ποδήλατο? Α, στο σπίτι του. Λοιπόν, παιδιά. Καλά παιδιά,
αυτό είναι τελευταίο από το βίντεο μας. Τι έχεις να πεις σήμερα? Έχω να πω μόνο να γράψετε τι έγινε σε αυτό το σπίτι. Είναι καταραμένο, γράψτε. Εμείς θα μπούμε στα σχόλια. Να δούμε αύριο. Και άμα, ρε παιδιά, και άμα μας αρέσετε τα παρατημένα σπίτια, γράψτε στα σχόλια να πάμε σε κι άλλα. Απλώς βάλτε like για να πάμε σε άλλα. Και άλλα. subscribe για να μην πάμε. Καλά παιδιά, άντε για τώρα. Άμα κάτι γίνει και πρέπει να πληρώσουμε κάτι, θα σου πω. Άντε γεια.